Στη Μίλια Τζο τους φροντίζουμε όλους, από τις πιο εύκολες έως τις πιο δύσκολες περιπτώσεις. Θέλουμε να κάνουμε τον κόσμο να νιώθει όμορφο. Έχεις δουλέψει ποτέ με γυναίκες μετά από αποκατάσταση με χημειοθεραπεία? Είναι από τις πιο συγκινητικές στιγμές όταν γυναίκες που έχουν περάσει αυτή την περιπέτεια του καρκίνου και στην ανάγκη τους να αποκαταστήσουν τα μαλλιά τους έχουν χρησιμοποιήσει τα προϊόντα και βλέπουν πόσο γρήγορα μακραίνουν, πληθαίνουν και ξαναζωντανεύει η τρίχα τους. Λόγω του ότι δεν περιέχει χημικά, λόγω του ότι στηρίζεται πάνω στη φύση, έτσι βοηθάμε τον οργανισμό να παράγει την τρίχα και να την ξαναφέρει πάλι στα στάδια που ήταν πριν τις χημειοθεραπείες. Έχεις λάβει ποτέ κάποιο μήνυμα με τα αποτελέσματά τους μετά τη χρήση των προϊόντων? Είναι πολλά τα μηνύματα και επειδή δεν θέλω να στηριχτώ στον πόνο του άλλου για πωλήσεις προϊόντων, θέλω μόνο να ευχαριστήσω όσους μας εμπιστεύτηκαν και τα πανέμορφα μηνύματα ευγνωμοσύνης και αγάπης που μας στέλνουν πίσω, γιατί πραγματικά δεν υπάρχει πιο όμορφο πράγμα από το να βλέπεις τον εαυτό σου ξανά καλά. Είμαστε εδώ, Τέας 4 και Σαργενή, να σας ακούσουμε από κοντά, να δούμε τα προβλήματά σας. Αν δεν μπορείτε, υπάρχει το Instagram, όπου και εκεί μπορείτε να στείλετε μηνύματα και ο στόχος μας είναι να φροντίσουμε και να δούμε το καλύτερο για εσάς.